αυτό το οποίο μπορώ να δηλώσω και το δηλώνω έτσι ευθαρσώς με κάθε ευκαιρία είναι ότι στο Φρέντερικ έχουμε ένα πολύ καλό γραφείο έρευνας. Έχουμε δραστηριότητες σε διάφορες επιστημονικές περιοχές και οι οποίες σχετίζονται με τα αντικείμενα όλου του ακαδημαϊκού μας προσωπικού και στις 5 σχολές του Πανεπιστημίου. Ακόμα και στα έργα του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας, οι νησίδες αριστείας της προάλλες είχαν success rate 3%. Εμείς στο ΣΕΡΚ τα νούμερα μας είναι ότι θα υποβάλουμε 25-30 προτάσεις το χρόνο για να πάρουμε, 4-5 συμβόλαια. Αυτό το οποίο λέω συχνά στην ομάδα μου είναι η ερευνητική ενσυναίσθηση. Μπράβο. Δηλαδή πρέπει να μπει στο ρόλο του αξιολογητή. Ήταν χρονιά που πήγαμε με 3 ορίζοντες, το 23 και τα πήραμε και τα 3. Το in-blank, το access και το CLIMRES. 3 έργα, μία ανυποβολή, τα πήραμε και τα 3. Λοιπόν, άλλο ένα επεισόδιο του Searchcast, το 14ο. Προχωρούμε στις όμορφες συζητήσεις, τους διαλόγους που έχουμε με τους φίλους ερευνητές για την ερευνητική μας δραστηριότητα και γενικά για τα ερευνητικά μας προγράμματα. Είμαι ο Πάρης Φωκαΐδης, καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ και ακαδημαϊκός υπεύθυνος της ομάδας αεφόρου ενέργειας. Σήμερα θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με ένα πολύ καλό φίλο, συνάδελφο, συνεργάτη από το Πανεπιστήμιο, τον κύριο Αλέξιο Νουφρίου. Ο Αλέξης είναι διευθυντής έρευνας στο Πανεπιστήμιο μας και σήμερα θα μιλήσουμε γενικότερα για την ακαδημαϊκή έρευνα, αλλά και ειδικότερα για το Πανεπιστήμιο μας. Δηλαδή για την ερευνητική του δράση, τα ερευνητικά του προγράμματα, την ερευνητική του δραστηριότητα. Αλέξη, μου σε ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόσκληση μας. Θα ήθελες έτσι να μας δώσεις λίγα λόγια για το γραφείο έρευνας μας στο Πανεπιστήμιο, να μας πεις λίγο για την ίδρυση του, την εξέλιξη του, την οργάνωση του και γενικά την αποστολή του μέσα από το Πανεπιστήμιο μας. Βεβαίως. Καταρχήν να ευχαριστήσω εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση. Χαίρομαι που βλέπω την εξέλιξη του Searchcast. Ελπίζω ότι θα συνεχίσει και να πάει αρκετά καλά και στο μέλλον. Βλέπω ότι υπάρχει και αρκετή θέαση σιγά σιγά, οπότε all the best. Εντάξει, όσον αφορά το γραφείο έρευνας του Πανεπιστημίου, το βασικό πλαίσιο λειτουργίας του υπήρχε εννοείται από την ίδρυση του Πανεπιστημίου το 2007. Υπήρξε μια μερική εφαρμογή του πλαισίου δραστηριοποίησης του γραφείου υπό την αιγίδα του πρώην συναδέλφου και νυν επίτροπου μας στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή του καθηγητή του Κώστα του Κατή, το οποίο έκανε παράλληλα με την ίδρυση και τη λειτουργία της μονάδας διατήρησης της φύσης, την οποία είχε ιδρύσει τότε όντας καθηγητής στο Πανεπιστήμιο. Άρα ο πρώτος διευθυντής έρευνας στο Φρέντερικ ήταν ο επίτροπος ο Κώστας ο Κατής. Είχε παράλληλα τον ρόλο, ναι. Το 2012 με την προσέλκυση μου από τον Κώστα Κατή στο Πανεπιστήμιο ως επικεφαλής της υπηρεσίας έρευνας, αρχικά προχωρήσαμε με την επικαιροποίηση, την εξέλιξη και την επικύρωση που το Συμβούλιο του Πανεπιστημίου και τη Σύγκληση του Πανεπιστημίου των κανόνων που διέπουν τις δραστηριότητες έρευνας, ανάπτυξης και καινοτομίας, καθώς και όλων των διαδικασιών για την εφαρμογή των κανόνων. Ήταν μια έτσι επίπονη και έτσι έντονη διαδικασία, θα έλεγα τότε, γιατί έγινε με τη συνεργασία του Μακαρίδη του Θωμά του Φρεντερίκου, ο οποίος, εντάξει, όσοι το γνωρίζουν, ξέρουν πόση σημασία ιδιούσε στην κάθε λεπτομέρεια, στην κάθε λέξη, αλλά ήταν μια έτσι ενδιαφέρουσα συνεργασία, η οποία κατάληξε σε κάτι αρκετά θετικό. Άλλη σημαντική αρχική δράση ήταν η καταγραφή και η αποτύπωση των ερευνητικών πεδίων, ειδικά των ερευνητικών ομάδων που δραστηριοποιούνται στο Πανεπιστήμιο τότε, διότι πέραν της μονάδας διατήρησης της φύσης και ίσως και 3 άλλων μονάδων που φαίνονταν ότι υπήρχαν, οι πλήστες δραστηριότητες ήταν σε ατομικό επίπεδο. Έγινε μια προσπάθεια η οποία κατέληξε στην δημιουργία εν μέρει, στην καταγραφή ομαδικών προσπαθειών που καταλήξαν στις ερευνητικές ομάδες που λειτουργούν στο Πανεπιστήμιο. Σήμερα η υπηρεσία έχει εξελιχθεί ως μια από τις 5 διοικητικές υπηρεσίες του Πανεπιστημίου. Ονομάζεται Υπηρεσία Έρευνας και Διασύνδεσης πλέον
και έχει υπό την εποπτεία της το Γραφείο Έρευνας και Καινοτομίας, το Γραφείο Κινητικότητας, το Εκπαιδευτικό και Εξεταστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου και από πέρσι τη Βιβλιοθήκη και το Αρχείο. Ειδικά στο Αρχείο Έρευνας έχουμε μια μικρή αλλά πολύ, στο Γραφείο Έρευνας έχουμε μια μικρή αλλά πολύ δυναμική και παραγωγική ομάδα, θέλω να πιστεύω, που απαρτίζεται από λειτουργών που εξειδικεύεται στην υποστήριξη σε σχέση με τα εθνικά προγράμματα χρηματοδότησης, λειτουργών που εξειδικεύεται στην υποστήριξη για ευρωπαϊκά προγράμματα, λειτουργών που ασχολείται με τις συμβάσεις έργων και του προσωπικού των ερευνητών, καθώς και λογιστική λειτουργών που διεκπεραιώνει όλες τις συναλλαγές της υπηρεσίας. Ωραία, πολύ, πολύ ωραία αυτά. Και όντως, σαν ερευνητής στο Φρέντερικ, μπορώ να πω ότι εντάξει, ενίοτε, ξέρεις, οι ακαδημαϊκοί είμαστε λίγο παραπονιάριδες, έχουμε τα παράπονα μας, μπορούμε να πούμε τα αρνητικά του Ιδρύματος κλπ. Αλλά αυτό το οποίο μπορώ να δηλώσω, και το δηλώνω έτσι ευθαρσώς με κάθε ευκαιρία, είναι ότι στο Φρέντερικ έχουμε ένα πολύ καλό γραφείο έρευνας, το οποίο όντως υποστηρίζει τους ερευνητές και όντως βοηθάει πάρα πολύ στην ανάπτυξη όχι μόνο της κουλτούρας εντός του Ιδρύματος, αλλά και γενικότερα στην κοινωνία. Τώρα, εγώ είμαι ένας τυχαίος ακαδημαϊκός, ο οποίος είμαι στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ και ενδιαφέρομαι να ασχοληθώ, να κάνω έρευνα, να μπω σε ερευνητικά προγράμματα, να αναπτύξω κάποιες αρχές στα πλαίσια ερευνητικής χρηματοδότησης. Ποιες υπηρεσίες παρέχει το γραφείο έρευνας στον οποιοδήποτε ακαδημαϊκό συνάδελφο στο Πανεπιστήμιο, είτε για να εντοπίσει προσκλήσεις κατάλληλες για να χρηματοδοτήσει την έρευνα του, είτε σε επίπεδο διαχείρισης, διοικητικής υποστήριξης και γενικότερα για την υλοποίηση της έρευνας. Και απλώς να κάνω έτσι έναν μικρό αστερίσκο ότι προφανώς αυτά τα οποία ισχύουν στο δικό μας το πανεπιστήμιο ισχύουν και στα άλλα τα πανεπιστήμια σε παρόμοιο βαθμό. Ναι. Όπως είπες, Πάρη, ανάλογα με τη φάση της διαδικασίας στην οποία βρισκόμαστε, το Γραφείο Έρευνας και Καινοτομίας προσφέρει διαφορετικές υπηρεσίες, οι οποίες εγώ να τις κατηγοριοποιούσα σε 4 γενικά φάσεις. Το pre-award, δηλαδή μέχρι και την υποβολή, στη φάση συμβασιοποίησης των επιτυχημένων έργων, στο post-award και κατά την υλοποίηση των έργων και μετά στην αξιοποίηση των αποτελεσμάτων και διαχρονικά όσο προσπαθούμε και γίνεται πλέον για υπηρεσίες μεταφοράς τεχνογνωσίας. Έτσι επιγραμματικά, αν θέλεις να τα πούμε όλα, σίγουρα να αφήσω κάποια πίσω, αλλά ας πούμε κατά τη φάση pre-award, στη φάση που υποβάλλεται, μάλλον ακόμα πριν να υποβληθεί μια πρόταση, εντοπίζουμε ευκαιρίες χρηματοδότησης έργων σε εθνικό, περιφερειακό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Και φροντίζουμε για την όσο το δυνατόν πιο στοχευμένη ενημέρωση του ακαδημαϊκού και ερευνητικού προσωπικού για τις ευκαιρίες. Προσπαθούμε να αποφύγουμε το όλα για όλους, διότι το δημιουργεί κορεσμό και ο κορεσμός συνήθως καταλήγει στο κάποιοι να με δίνουν την απαραίτητη σημασία που χρειάζεται και να χάνονται ευκαιρίες. Βοηθούμε με την κατανόηση των όρων των προσκλήσεων, σημαντικών στοιχείων και ό,τι έχει να κάνει με τα δικαιωτικά, οικονομικά και θέματα της κάθε πρόσκλησης υποβολής προτάσεων. Μέσω των συνεργασιών και συμμετοχής μας σε δίκτυα βοηθούμε επίσης τον εντοπισμό και προσέλκυση συνεργατών για την ετοιμασία προτάσεων. Υποστηρίζουμε τους ερευνητές στην ετοιμασία προϋπολογισμών έργων. Ακούγεται περίεργο, αλλά αρκετός κόσμος, συνάδελφοι που δεν έχουν εμπειρία, το βρίσκουν απίθανα δύσκολο να ετοιμάσουν έναν προϋπολογισμό για μια πρόταση που να υποβάλουν. Ασχολούμαστε με την επισκόπηση των προτάσεων σε σχέση με τα βασικά κριτήρια αξιολόγησης περισσότερων και επιλεξιμότητας των προτάσεων. Και τέλος βοηθούμε με την ηλεκτρονική υποβολή των προτάσεων όπου κάποιοι το χρειάζονται. Σε περίπτωση επιτυχίας βοηθούμε με τη διαδικασία ετοιμασίας των συμβολέων, τα grant agreements,
των συμβάσεων του δικτύου συνεργασίας, τα consortium ή partnership agreements, ανάλογα με το φορέα χρηματοδότησης, και μετά με τις συμβάσεις προσωπικού για τους ερευνητές που να προσληφθούν για τα έργα. Κατά τη φάση υλοποίησης υποστηρίζουμε τους ερευνητές στην ερμηνεία των όρων των συμβάσεων έργων. Πάλι η εμπειρία μου είναι ότι σχεδόν κανένας ή ελάχιστοι, να μην είμαι απολύτως, έχουν διαβάσει όλους τους όρους του Grand Agreement. Εντάξει, Άλεξ, όμως είναι και αρκετά μεγάλο κείμενο, δηλαδή νομική υφής, νομικού χαρακτήρα. Συμφωνώ. Εγώ το ομολογώ ότι δεν έχω κάτσει ποτέ να διαβάσω όλες τις 173 σελίδες του Grand Agreement γραμμή-γραμμή. Είναι μέρος της υποστήριξης που προσφέρουμε. Ωραία, ακριβώς γι' αυτό συνεργαζόμαστε. Και γενικά καθοδηγούμε, βοηθούμε τους ερευνητές σε σχέση με αιτήματα αλλαγών που μπορεί να χρειαστούν κατά την υλοποίηση των έργων. Επίσης διεκπεραιώνουμε εννοείται όλες τις πληρωμές για μισθούς, για δαπάνες των έργων και φροντίζουμε για την ορθή λογιστική καταχώρησή τους. Τέλος, όταν υπάρχουν οι απαιτήσεις για εκθέσεις, παρέχουμε στοιχεία για οικονομικές εκθέσεις και υποστηρίζουμε τον επικεφαλή του έργου κατά τη διάρκεια εξωτερικών ελέγχων. Θα σημειώσω ότι μέχρι τώρα όσοι εξωτερικοί έλεγχοι έχουν έρθει για έργα που έχουν χρηματοδοτηθεί στο Πανεπιστήμιο ήταν επιτυχής και τον οφείλεται, νομίζω, στη σωστή διαχείριση που κάνουμε γενικά με την υλοποίηση των έργων και των οικονομικών τους και την τήρηση των κανόνων. Εντάξει, είναι ότι έχουμε εντριβεί στο συγκεκριμένο θέμα λόγω της αυστηρότητας με την οποία αντιμετωπίζεται από το Γραφείο Έρευνας Οικονομική Διαχείριση των Έργων, αλλά σίγουρα είναι για καλό που γίνεται αυτό, διότι στο τέλος της μέρας, αυτό το οποίο ανέφερα πριν, ένας ερευνητής νιώθει ασφαλής στο Φρέντερικ, διότι ξέρει ότι έχει δίπλα του μια αρκετά στελεχωμένη και καλά οργανωμένη υπηρεσία έρευνας, η οποία θα τον προστατεύσει εγκαίρος και θα τον βοηθήσει να κάνει ό,τι πρέπει να κάνει για την ομαλή διαχείριση και απορρόφηση των ερευνητικών κονδυλίων. Σωστά. Θεωρώ ότι είναι κρίσιμο σημείο. Ότι ο ρόλος μας είναι να φροντίζουμε να τηρούνται οι κανόνες των προγραμμάτων και παράλληλα να μπορεί να υλοποιούνται τα έργα στο πλαίσιο δραστηριοποίησης μας στο Πανεπιστήμιο. Και εννοείται να τηρούμε και τους κανόνες εσωτερικούς του Πανεπιστημίου. Να συνεχίσω να ολοκληρώσω. Τα τελευταία χρόνια έχουμε αναλάβει και τις δραστηριότητες μεταφοράς τεχνογνωσίας στο γραφείο για αξιοποίηση των ερευνητικών αποτελεσμάτων των έργων μέσω και της εμπλοκής μας ως spoke στο hub and spoke μοντέλο που έχει υιοθετήσει το Εθνικό Γραφείο Μεταφοράς Τεχνογνωσίας. Γενικά γίνεται συνεχώς προσπάθεια ενημέρωσης και εκπαίδευσης της κοινότητας για επιτυχημένη συμμετοχή σε προγράμματα χρηματοδότησης δραστηριοτήτων έρευνας, ανάπτυξης και καινοτομίας, για αξιοποίηση των αποτελεσμάτων τους, καθώς και προβολή τους μέσω της ιστοσελίδας μας, μέσω κοινωνικής δικτύωσης και άλλων τρόπων. Τέλος, παράλληλα ως εκτελεστικός βραχίωνας της Επιτροπής Έρευνας του Πανεπιστημίου, αναλαμβάνουμε την υλοποίηση των σχετικών πολιτικών της συγκλήτου της Επιτροπής Έρευνας του Πανεπιστημίου που υιοθετούνται και στηρίζουμε τη διεύθυνση του Πανεπιστημίου με δεδομένα και προτάσεις για υλοποίηση και ανάπτυξη του Πανεπιστημίου. Ωραία. Πολύ ολοκληρωμένη απάντηση και νομίζω έδωσες όλο το φάσμα των υπηρεσιών του γραφείου προς τους συνάδελφους ακαδημαϊκούς. Τώρα, Αλέξια, σε ρωτούσα λίγο για το ίδρυμα μας, για το Φρέντερικ. Την ερευνητική του ταυτότητα. Δηλαδή, ας σου ζητούσα έτσι με κάποιες λέξεις κλειδιά να χαρακτηρίσεις τις κύριες κατευθύνσεις στις οποίες διεξάγεται έρευνα στο πανεπιστήμιο μας. Πού θα στόχευες, και θέλω έτσι λίγο να συζητήσουμε και τον αστικό μύθο ότι το Φρέντερικ είναι κατεξοχήν πολυτεχνική σχολή. Εγώ όταν ερχόμουν από Γερμανία και Κύπρο, σε συζητήσεις με το τοπικό οικοσύστημα της έρευνας, πάντα άκουγα ότι είναι το ΤΕΠΑΚ, είναι το Πανεπιστήμιο Κύπρου και είναι και ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο το οποίο ασχολείται πάρα πολύ με κλάδους πολυτεχνικής. Ισχύει αυτό ή έχουμε παρουσία και σε άλλες περιοχές, δηλαδή η ερευνητική μας ταυτότητα, πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Εννοείται ότι
υπάρχει αυτή η προϊστορία, την αμφισβητούμε και είναι και κατ' εμένα νομίζω γενικώς αποδεκτό ότι είναι και ένα βασικό στοιχείο για τη μέχρι τώρα επιτυχία του Φρέντερικ, του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Αλλά έχουμε δραστηριότητες σε διάφορες επιστημονικές περιοχές και οι οποίες σχετίζονται με τα αντικείμενα όλου του ακαδημαϊκού μας προσωπικού και στις 5 σχολές του Πανεπιστημίου. Να μην αναφέρω τις 5 σχολές νομίζω τώρα, αλλά θα λέω ότι πιο συντεταγμένα έχουμε περίπου 40 ερευνητικές ομάδες οι οποίες δραστηριοποιούνται σε διάφορους τομείς της, όπως είπαμε, μηχανικής και τεχνολογίας, πληροφορικής, των επιστήμων υγείας, αρκετοί τα τελευταία χρόνια, αλλά με αρκετά καλές προσπάθειες. Φαρμακευτική μας μπήκε δυνατά στο παιχνίδι. Φαρμακευτική, ακόμα και νοσηλευτική πρόσφατα. Έχουμε το sport science, έχουμε φυσιοθέραπη, έχουμε και σε αυτόν τον τομέα δραστηριότητα. Της εκπαίδευσης των κοινωνικών επιστημών, ναυτιλιακά και business, καθώς και σε τομείς που σχετίζονται με την τέχνη και τον πολιτισμό. Αρκετά καλή, ειδικά τα τελευταίων καιρών, αύξηση της δραστηριότητας. Η δραστηριοποίηση από τις ομάδες όμως, όπως είναι φυσικό, είναι σε διάφορα επίπεδα. Αλλά θα έλεγα ότι σε συνδυαστικό βαθμό προσέλκυσης χρηματοδότησης, παραγωγής αποτελεσμάτων και μεγέθους ομάδων, ξεχωρίζει η δράση μας στους τομείς της ενέργειας, με αιχμήν του τώρα στη δική σας την ομάδα του Sustainable Energy Research Group, στην πληροφορική, ειδικά σε σχέση με τα έξυπνα πληροφορικά συστήματα και την μηχανική μάθηση. Ο φίλος ο Ανδρέας ο Κωνσταντινίδης. Μαζί με τον Χάρη τον Παπαδόπουλο. Καθώς και στον διαστημικό καιρό. Και πρόσφατα την πρόβλεψη έντονων καιρικών φαινομένων με τη δράση της ομάδας Cyprus Ionospheric Research Group. Ο φίλος ο Χάρης ο Χαραλάμπος, η Χριστίνα. Σημαντικό έργο γίνεται επίσης στις επικοινωνίες με εφαρμογές στο άμυνα και στο διάστημα από την ομάδα Antennas and Microwaves Research Group, στις δράσεις διατήρησης της φύσης και του περιβάλλοντος από το Nature Conservation Unit, το οποίο είχε ιδρυθεί, είπαμε, από τον Κώσταν Κατίν και τώρα συνεχίζει ο συνάδελφος ο Κωνσταντίνος ο Κουναμάς. Στα προηγμένα δομικά υλικά από απόβλητα κατασκευών, η ομάδα του Δημήτρη του Νικολαίδη στο Civil Engineering, καθώς πιο πρόσφατα στον αειφόρο σχεδιασμό του δομημένου περιβάλλοντος και στο χωρικό διαδραστικό σχεδιασμό. Ο Βύρονας. Βύρονας, αλλά και η Άννα Μέρη από το Τμήμα Τεχνών και Επικοινωνίας. Σε εναλλακτικούς τρόπους μάθησης και στην καλύτερη αξιοποίηση της τεχνολογίας στην εκπαίδευση. Εντάξει, σίγουρα είναι πολύ συναδελφοί να μην αδικήσουμε κάποιον. Ναι, να μην αδικήσουμε. Και τον Πέτρον τον Χρήστο, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά. Στο risk assessment για σεισμικότητα και άλλους πολλούς. Άλλοι πολλοί. Τον Λούκα, τον Παπαδάκη, τον Αντώνη, τον Λόντον, τον Γιώργο, τον Δημοσθένου, δεν θέλουμε να αδικήσουμε κάποιον, αλλά σίγουρα είναι ενδεικτικά. Είναι πάρα πολύ, απλά ναι. Και εστιάσαμε περισσότερο στην Πολυτεχνική Σχολή και στις δραστηριότητες της Πολυτεχνικής, στις οποίες υπάγεται και η δική μας η ομάδα. Συνάδελφος ο Μιχάλης ο Μενίκου, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά για το κομμάτι της ενεργειακής οικονομίας. Είναι πάρα πολύ. Είναι 40 ομάδες. 40 ομάδες, άρα ναι. Δύσκολο να τις απαριθμίσουμε όλες. Αλλά όπως είπα, δραστηριοποιούνται σε διάφορα επίπεδα. Ήδη έχουμε φιλοξενήσει τον Άγγελο τον Μενελάου, μιλήσαμε για τον Decarbon Limited, φιλοξενήσαμε τον Βίρονα τον Ιωάννου, μιλήσαμε λίγο για το EU Connexus. Σωστά. Και πρόθεση μας είναι αρκετούς από τους συναδέλφους σε επόμενες συναντήσεις του Searchcast να τους έχουμε μαζί μας για να μας πούν έτσι λίγο περισσότερο για τη διάδραση τους με το search, διότι αυτή είναι μια πρωτοβουλία η οποία έχει ξεκινήσει από το search. Καταφέραμε τα τελευταία χρόνια να δραστηριοποιηθεί περισσότερος κόσμος πέρα από τους κλασσικούς που ήταν οι πλήστοι στη σχολή μηχανικής. Οπότε υπήρξε περισσότερο. Ναι. Τώρα που ξεκίνησες να το λες αυτόν, Αλέξη, έτσι με μας λίγο για την ερευνητική μας επιδόση σε αριθμούς. Δηλαδή, θυμάμαι πρόσφατα υπήρχε μια ανακοίνωση του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας, η οποία κατέτασε το Ίδρυμα μας αρκετά ψηλά
σε άντληση ερευνητικών κεφαλαίων. Αν θυμάμαι καλά, ακολουθούσε το Πανεπιστήμιο Κύπρου και το ΤΕΠΑΚ. Ήταν τρίτον, τέταρτον, κάπου εκεί. Ναι, να το αναφέρω. Το οποίο, αν το δούμε και κατά κεφαλήν, σε σχέση με ακαδημαϊκούς, ίσως να ήταν αρκετά πιο ψηλή επίδοση μας. Δεν έκανα αυτόν το δείχτη, για να είμαι ειλικρινής. Αλλά γενικά, ποια είναι η επίδοση μας σε αριθμούς? Δηλαδή, πόσα έργα έχουμε, πόσους ερευνητές έχουμε, πόσα κονδύλια απορροφούμε, δηλαδή έτσι κάποιους ενδεικτικούς δείχτες για την έρευνα στο Φρέντερικ. Συνδυαστικά στο Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, αλλά και στο Frederick Research Center, το οποίο είναι ένα μη κερδοσκοπικός ερευνητικός οργανισμός, ο οποίος τρέχει κάπως ανεξάρτητα, αλλά με την υποστήριξη και σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ. Πλέον ανά πάσα στιγμή έχουμε γύρω στα 60 με 70 έργα που τρέχουν. Και εργοδοτούμε γύρω στους 50 νέους και νέες επιστήμονες ως ερευνητές σε αυτά τα έργα. Εννοείται πέραν του υφιστάμενου ακαδημαϊκού προσωπικού του Πανεπιστημίου. Ο ετήσιος κύκλος εργασιών, να τον πω, από αυτά τα έργα έχει φτάσει πλέον να είναι γύρω στα 4 με 4,5 εκατομμύρια. Σημειώνω ότι αν και έχουμε περισσότερα έργα από εθνικά προγράμματα, λόγω της διαφοράς μεγέθους των έργων, η χρηματοδότηση προέρχεται περίπου εξίσου από τα εθνικά και τα ευρωπαϊκά προγράμματα, και σιγά σιγά το trend, λόγω και δυστυχώς περιορισμένης διαθεσιμότητας κονδυλίων από σε εθνικό επίπεδο, το trend είναι ότι η κύρια πηγή χρηματοδότησης είναι τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχουμε δράσει σε διάφορα προγράμματα που καθαρά ερευνητικά, και το είναι ίσως που μας διαφοροποιεί ίσως από κάποια άλλα ερευνητικά κέντρα ή πανεπιστήμια, από καθαρά ερευνητικά μέχρι έργα καθαρής εφαρμογής και υλοποίησης παρεμβάσεων, όπως κάποια έργα LIFE ή και τα Interreg. Βάσει της πρόσφατης έκθεσης που δημοσιοποίησε το ΙΔΕΚ που έχεις αναφέρει, έχει καινούργια έκθεση η οποία δημοσιοποιήθηκε τον περασμένο μήνα και αφορά τη δράση του ΙΔΕΚ για τα χρόνια 2021 με 2025. Είμαστε στην 4η θέση ανάμεσα στους φορείς που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο όσον αφορά την προσέλκυση κονδυλίων για χρηματοδότηση έργων έρευνας, ανάπτυξης και καινοτομίας. Τη μερίδα του λέοντος, πέρσι να σημειώσω, ήμασταν στην 3η θέση. Αντίστοιχη η έκθεση που είχε γίνει, απλά φέτος κατά κάτι της θα το αναφέρω, είμαστε στην 4η θέση. Τη μερίδα του λέοντος εννοείται την έχει το Πανεπιστήμιο Κύπρου, που έχει αντλήσει γύρω στα 28,5 εκατομμύρια την πενταετία. Μετά είναι το ΤΕΠΑΚ με 8,74 εκατομμύρια. Με μικρή διαφορά μετά είναι το Ινστιτούτο Κύπρο, ενώ πέρσι ήμασταν εμείς στην 3η θέση με 8,16 εκατομμύρια και εμείς με ακόμα πιο μικρή διαφορά στην 4η θέση με 8 εκατομμύρια. Ο πέμπτος είναι με κάτω από 4 εκατομμύρια, οπότε υπάρχει το μεγάλο τον gap. Ναι. Πρέπει όμως να αναγνώσουμε λίγο στους δείχτες, να πούμε δύο στοιχεία για να είμαστε αντικειμενικοί. Mm-hmm. Το πρώτο είναι ότι η φύση του Ιδρύματος μας, είμαστε πολυτεχνική σχολή και τα αρκετά χρήματα στην έρευνα, καλώς ή κακώς, καταλήγουν στη βιομηχανία. Άρα είναι και η φύση της έρευνας μας που μας βοηθά να αντλούμε μεγάλα ερευνητικά κεφάλαια. Από την άλλη, έτσι, να πούμε ότι παίζει ρόλο και το μέγεθος του Ιδρύματος. Και σίγουρα το δικό μας ίδρυμα είναι μικρότερο σε αριθμό ακαδημαϊκών από τα άλλα ιδρύματα. Να το αναφέρω, ναι, αλλά άρα αν δούμε κατά κεφαλή, νομίζω θα ήμασταν στη δεύτερη θέση. Τουλάχιστον. Μάλλον δεν μπορούμε να πάμε, δεν μπορούμε να φτάσουμε σίγουρα το Πανεπιστήμιο Κύπρου, καμία σχέση. Αλλά ναι, δηλαδή κατά κεφαλή το ίδρυμα βρίσκεται στη δεύτερη θέση σε άντληση ερευνητικών κονδυλίων και τούτο μας κάνει έτσι αρκετά περήφανους. Ναι. Ακόμα και στο Horizon Europe είμαστε γύρω στη 15η θέση μέχρι τώρα, αλλά αν συνυπολογίσουμε και τη χρηματοδότηση που παίρνουν από άλλα προγράμματα όπως το LIFE ή το CEF ή το Union Civil Protection Mechanism, το Interreg, πιο πιθανόν να είμαστε περίπου και γύρω μες στην πρώτη δεκάδα σε άντληση ευρωπαϊκών κονδυλίων. Από όταν, όπως είπες, λαμβάνοντας υπόψη το πόσο ανταγωνιστικό είναι το περιβάλλον και το γεγονός ότι δεν τη χάνουμε κάποιας κρατικής οικονομικής στήριξης. Ούτε έχουμε τις υποδομές και αριθμητικά το δυναμικό
που διαθέτουν τα άλλα ιδρύματα τα δημόσια και είμαστε σε αυτήν τη θέση που είμαστε. Νομίζω ότι το αντικατοπτρίζει το επίπεδο και τις δυνατότητες της ακαδημαϊκής και ερευνητικής μας κοινότητας. Και το μέγεθος της προσπάθειας. Και το μέγεθος της προσπάθειας, το οποίο είναι σίγουρα πολλαπλάσιο από αντίστοιχα. Τόσο και του ακαδημαϊκού προσωπικού, όσο πάλι για να ευλογήσω τα γένια μου και των υπηρεσιών του Πανεπιστημίου. Ωραία. Αλέξη, κοίτα πολύ ωραία συζήτηση μας. Αναφέρθηκες τώρα στο οικοσύστημα των ερευνητικών, το εγχώριο, το κυπριακό, το οποίο έτσι κατά γενική ομολογία είναι αρκετά ανταγωνιστικό. Δηλαδή πλέον το επίπεδο ανταγωνισμού έχει ανέβει πάρα πολύ. Στην έρευνα τα ποσοστά επιτυχίας σε προγράμματα στα οποία υποβάλλουμε προτάσεις πλέον σε ευρωπαϊκό επίπεδο ενίοτε φτάνει το 2-3%. Δηλαδή υποβάλλονται 100 προτάσεις για να χρηματοδοτηθούν 2. Περηφάνως αναφέρουμε ότι πέρσι η Γιούφια επήρε το έργο Credible, το οποίο ανάμεσα σε 106 προτάσεις πανευρωπαϊκά χρηματοδοτήθηκε ως πρώτο. Και τέτοιες επιτυχίες έχουμε κατά καιρούς να πούμε, αλλά εντάξει, για να προχωρήσουμε την ερώτηση, έτσι να μιλήσουμε λίγο για τον ανταγωνισμό στην ερευνητική χρηματοδότηση. Και μιλώντας για τον ανταγωνισμό, λίγο τα νούμερα, δηλαδή πού βρισκόμαστε σήμερα σε ποσοστά επιτυχίας στις διάφορες προσκλήσεις, αλλά και αν έτσι θα μιλούσαμε λίγο σαν μια έτσι συζήτηση συμβουλευτικού χαρακτήρα για τους ερευνητές, είτε του δικού μας ιδρύματος και γενικότερα τους ερευνητές που μας παρακολουθούν. Ποια είναι τα συχνά λάθη που κάνουν οι ερευνητές σε μια πρόταση την οποία υποβάλλουν και τι είναι εκείνα τα στοιχεία τα οποία κάνουν έναν έργο να ξεχωρίζει και μια πρόταση να ξεχωρίζει και προφανώς αυξάνουν τις πιθανότητες της για χρηματοδότηση. Ναι. Εντάξει, ο ανταγωνισμός, όπως γνωρίζεις και εσύ προσωπικά, ήταν πάντα ψηλός τόσο στα ευρωπαϊκά προγράμματα όσο και στα... Συγγνώμη που σε διακόπτω. Με την τεχνητή νοημοσύνη... Ήταν να το αναφέρω ότι ναι. Ήταν αρκετά ψηλός, πλέον έχει γίνει πάρα πολύ ψηλός. Για δύο λόγους. Ο ένας είναι η τεχνητή νοημοσύνη, όπως ανάφερες, και το πλέον είναι πιο εύκολο και για κάποιους οι οποίοι δυσκολεύονταν να ετοιμάσουν μια πρόταση να την βελτιώσουν και να την φέρουν σε επίπεδο που είναι πλέον ανταγωνιστική. Και ο δεύτερος είναι το backlog που έχει δημιουργηθεί με προηγούμενες προσπάθειες που έγιναν από διάφορους, οι οποίες δεν πετύχαν και τώρα προσπαθούν με την κάθε ευκαιρία ευλόγως να ξαναυποβάλουν τις προτάσεις και για να μπορέσουν να κερδίσουν τη χρηματοδότηση. Άρα τούτοι οι λόγοι νομίζω είναι τούτοι που καταλήξαμε να έχουμε πλέον ακόμα και στα έργα του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας, οι νησίδες αριστείας της προάλλες είχαν success rate 3%. Δηλαδή ποσοστό επιτυχίας, δηλαδή μπαίνουν 100 προτάσεις για να χρηματοδοτηθούν οι 3. Οι 3, ακριβώς. Ακόμα και τα δικά μας νούμερα που πάντα ήταν πιο ψηλά, γιατί το ποσοστό επιτυχίας στο Φρέντερικ συνήθως ήταν πάνω από 15 με 20%. Δηλαδή υποβάλλουμε 10 προτάσεις για να χρηματοδοτήσουμε τις 2 στο Φρέντερικ. Ακριβώς. Ήταν συνήθως κάπου εκεί, φέτος έπεσε στο 7,5% μέσα στις νησίδες αριστείας. Ναι, μεν ψηλότερο από το εθνικό, αλλά πάλι ήταν χαμηλότερο σε σχέση με το προηγούμενο. Ακριβώς. Και τούτο αντικατοπτρίζει και τη μείωση των κοντιλίων σε έναν βαθμό, αλλά περισσότερο την αύξηση του ανταγωνισμού. Σε ευρωπαϊκά προγράμματα το ποσοστό κυμαίνεται από 7-8, ανάφερες σε κάποια προγράμματα 2-3%, βάλε. Μέχρι μπορεί να πάει σε ειδικές περιπτώσεις γύρω στο 20%, σπάνιες πλέον. Ειδικά στα bottom-up τα προγράμματα, τα Marie Curie, τα doctoral networks και τα postdoctoral fellowships, το ποσοστό πάντα είναι κάτω από το 10%, 7-8%. Αναφέραμε για το IDEC. Τώρα όσον αφορά τα συχνότερα λάθη που βλέπω να γίνονται, τουλάχιστον στο δικό μας περιβάλλον, αλλά φαντάζομαι ισχύει γενικότερα, είναι καταρχήν η μη έγκαιρη προετοιμασία της πρότασης. Ειδικά σε ευρωπαϊκά προγράμματα πρέπει η διεργασία του πρέπει να ξεκινήσει μήνες πριν.
πριν την προθεσμία και σίγουρα όχι τον τελευταίο μήνα ή τις τελευταίες εβδομάδες. Επίσης, έναν άλλο λάθος που βλέπω είναι η μη ορθή κατανόηση και πλήρης αντιμετώπιση όλων των απαιτήσεων και στόχων της πρόσκλησης. Λόγω και του πολύ ψηλού ανταγωνισμού, κάτι να αφήσεις πίσω ως προς το σκόπ της απαιτήσεις της πρόσκλησης, αμέσως θα σου στοιχήσει στη βαθμολογία και εκείνον το μικρό ποσοστό που να σου στοιχήσει, το πιο πιθανό να σε ρίξει εκτός ανταγωνισμού. Πέραν της αποφυγής τούτων των βασικών λαθών που βλέπω συχνά να γίνονται, για να αυξηθούν οι πιθανότητες χρηματοδότησης μιας πρότασης, νομίζω ότι πρέπει τούτη να έχει ένα πολύ καλό αφήγημα με ροή, ούτως ώστε να διευκολυνθεί ο αξιολογητής στην ανάγνωση του και στην κατανόηση του. Και επίσης η χρήση των εικόνων και σχεδιαγραμμάτων, όπου με μια εικόνα μεταφέρεται το νόημα της πρότασης, οι στόχοι της και ο τρόπος που να επιτευχθούν οι στόχοι, κάτι που νομίζω η ομάδα σας κάνει το αρκετά καλά. Επίσης, το search εργοδοτεί graphic designer εδώ και 5 χρόνια, ναι. Η οποία αρχικά είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό, διότι βοηθά λίγο το τι θες να πεις, πώς θα το παρουσιάσεις και γενικά η εικόνα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, καλός ή κακός. Ναι. Επειδή υπάρχει και πολλή πίεση στους αξιολογητές, έχουν αρκετό όγκο να καλύψουν με τις αξιολογήσεις που κάνουν. Όσο πιο πολύ τους διευκολύνεις το να καταλάβουν, τόσο πιο πολλές είναι οι πιθανότητες να αξιολογηθείς καλά. Αυτό το οποίο λέω εγώ συχνά στην ομάδα μου είναι η ερευνητική ενσυναίσθηση. Μπράβο. Δηλαδή πρέπει να μπει στο ρόλο του αξιολογητή. Γράφεις μια πρόταση, ως αξιολογητή σκέφτεσαι την ώρα που τη γράφεις πώς θα αξιολογηθεί. Η ερευνητική ενσυναίσθηση είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας επιτυχίας. Ωραίος όρας. Ακριβώς. Επίσης χρειάζεται και έναν αρκετά καλό δίκτυο συνεργασίας πάντα, με εταίρους που να έχουν διακριτούς και αλληλοσυμπληρώμενους ρόλους και τεκμηριωμένη εμπειρία ότι μπορούν να υλοποιήσουν το έργο. Και σε έναν βαθμό κάποια τύχη, λίγη τύχη. Γιατί όσον και αν προσπαθούν οι φορείς χρηματοδότησης να κάνουν αντικειμενικές διεργασίες για την αξιολόγηση των έργων, εάν σου τύχει ένας αξιολογητής ο οποίος είναι πολύ αυστηρός και κατευθύνει κάπως την αξιολόγηση προς λίγο πιο αρνητικό βαθμό, είσαι χαμένος λόγω της υποκειμενικής αξιολόγησης ενός ατόμου. Οπότε λίγη τύχη πάντα βοηθά. Συγκυρίες η τύχη. Είναι για αυτό που ενίοτε χρειάζεται και μεγάλος όγκος υποβολών. Ακριβώς, ναι, χρειάζεται συνεχής προσπάθεια. Δηλαδή εμείς στο ΣΕΡΚ τα νούμερα μας είναι ότι θα υποβάλουμε 25-30 προτάσεις το χρόνο για να πάρουμε, 4-5 συμβόλαια. Μπορεί και λιγότερο ενίοτε, μπορεί και περισσότερο σε κάποιες περιπτώσεις, αλλά και μπορεί όλες οι προτάσεις να είναι σε πολύ καλό βαθμό, αλλά ακριβώς προσμετράται η παράμετρος του ανταγωνισμού, η παράμετρος της συγκυρίας, η παράμετρος της τύχης. Όλα αυτά λαμβάνονται υπόψη. Ήταν χρονιά που πήγαμε με 3 ορίζοντες, το 23 και τα πήραμε και τα 3. Το in-blank, το access και το cleanress. 3 έργα, μία ανυποβολή, τα πήραμε και τα 3. Ήταν άλλες περιπτώσεις που πήγαμε με πολύ καλές προτάσεις και δεν πήραμε καμία. Και διαβάζεις την αξιολόγηση και λες μια λεπτομέρεια και λες αδικήθηκα. Εδώ θεωρώ ότι ίσως ήταν πολύ αυστηρός αξιολόγητης μαζί μου, αλλά δεν ξέρεις τι είχε μπροστά του. Μπορεί να έχει κάτι άλλο το οποίο για το χύψη λόγω τον έπεισε περισσότερο από την δική σου πρόταση. Οπότε αναξιοπρέπεια, δεχόμαστε την κρίση. Σίγουρα σε ευρωπαϊκό επίπεδο μπορούμε να πούμε ότι η αξιολόγηση είναι αρκετά αντικειμενική. Δηλαδή, και εξούζε το ΣΕΡΚ ποντάρει περισσότερο σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Τα εθνικά ξέρεις ότι δεν ασχολούμαστε ιδιαίτερα. Μεγάλη συζήτηση να μην την κάνουμε τώρα. Αλλά ναι, σίγουρα οι παράμετροι που ανέφερες είναι αρκετά σημαντικοί για μια πετυχημένη πρόταση. Εντάξει, Αλέξη μου, κυλά πολύ ωραία συζήτηση μας. Εγώ θα έλεγα να πούμε ακόμα 2-3 πραγματάκια και σιγά σιγά να το κλείσουμε για να μην κουράσει ο κόσμος να ακούει τα όσα λέμε. Λοιπόν, να μιλήσουμε έτσι λίγο για την κοινωνική διάσταση της έρευνας. Δηλαδή το κάθε τι γίνεται για κάποιο λόγο. Το ήταν και η έρευνα. Είχαμε εδώ στο περασμένο μας επεισόδιο τον Αλέξανδρο τον Μιχαηλίδη και μας έλεγε ότι εμένα ο φόβος μου σαν ερευνητής είναι να μην καταλήξω ως λεξοπλάστη, δημιούργησε μας μια πολύ ωραία λέξη. Μας είπε
ερευνικοδίαιτος, πώς λες κρατικοδίαιτος. Ερευνητοδίαιτος, ναι, δηλαδή να μην είναι απλά να συντηρούμε από την έρευνα, απλά να περιμένω να πάρω ένα νέο συμβόλαιο, να το υλοποιήσω για να πάρω τα χρήματα και μετά ένα άλλο συμβόλαιο, δηλαδή να δίνω και κάτι στην κοινωνία. Άρα, εγώ θα σε ρωτούσα, ας πούμε, στο πανεπιστήμιο μας, έχουμε κάποια έτσι απτά παραδείγματα όπου η έρευνα μας κατέληξε στην κοινωνία με προϊόντα, με υπηρεσίες, με κάποιες λύσεις οι οποίες βοήθησαν. Και λόγω του ότι είμαστε στο ΣΕΡΚ, εμάς μας ενδιαφέρει λίγο έτσι το τομέα της αειφορίας. Στις δικές μας τις περιοχές, έχουμε κάποιες έτσι ιστορίες επιτυχίας. Έχουμε πάρα πολλά, θα έλεγα. Δύσκολο να τα αναφέρουμε όλα, αλλά έτσι να δω τι μπορούμε να ανακαλέσουμε σήμερα. Γενικά η αποστολή μας σαν πανεπιστήμιο είναι να υπηρετούμε και είναι καταγραμμένο μέσα στους στόχους σαν mission του πανεπιστήμιου να υπηρετούμε την κοινωνία μέσω της εκπαίδευσης, της έρευνας και της κοινωνικής προσφοράς. Τούτοι είναι οι τρεις πυλώνες δραστηριοποίησης μας. Υποστηρίζουμε ενεργά την πρόθεση της έρευνας και τη δημιουργία και εφαρμογή νέας γνώσης, ενθαρρύνοντας την εξερεύνηση και την καινοτομία. Γίνεται συνειδητή προσπάθεια να ευθυγραμμίζουμε την έρευνα μας με τους στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, SDGs, τα 17 SDGs. Και να πούμε ότι έχουμε και ένα πολύ ψηλό ranking σε αυτήν την περιοχή. Είναι μια απόδειξη του ότι κάτι κάνουμε. Ναι. Ενδεικτικά κάποια παραδείγματα. Εντάξει, καταρχήν είμαστε μέλος του δικτύου λύσεων βιώσιμης ανάπτυξης των Ηνωμένων Εθνών και είμαστε και συνιδρυτής του αντίστοιχου εθνικού δικτύου. Όπως είπες, κατακτήσαμε την πρώτη θέση στην Κύπρο για τρίτη χρονιά φέτος, τρίτη συνεχόμενη χρονιά, στην κατάταξη των Times Higher Education Impact Rankings, που επιβεβαιώνει την δραστηριοποίηση μας σε σχέση με το... Ένα δικό σας παράδειγμα ήταν η διαμόρφωση των προτύπων βιώσιμης δόμησης κτηρίων μέσα από το ερευνητικό το D2EPC, το οποίο αναβέσπασε το βραβείο ερευνητικού έργου της χρονιάς για την καινοτομία στην τυποποίηση των θεσμών του, το 23 και των θεσμών του Ευρωπαϊκού Οργανισμού Τυποποίησης. Άλλο παράδειγμα, το Τμήμα Ναυτιλίας και Εμπορίου του Πανεπιστημίου έχει εντείνει αρκετά την εμπλοκή του σε έργα με στόχο την ανάπτυξη και την ανάδειξη καινοτόμων λύσεων και πρακτικών στον τομέα της ναυτιλίας και γενικά του Blue Economy, με κεντρικό άξονα πάλι τη βιωσιμότητα. Που το 2020 πραγματοποιούμε τον Blue Limassol Forum, η οποία είναι μια πλατφόρμα διαλόγου για τη βιωσιμότητα των παράκτιων περιοχών και ειδικά της Λεμεσού, ο οποίος ο θεσμός είχε αγκαλιαστεί, μπορώ να πω, από όλους τους θεσμούς και την τοπική κοινωνία γενικά. Είχε γίνει από την αρχή έναν μεγάλο ερωτηματολόγιο, το οποίο κατέδειξε συλλογικά τα ρίσκα ρύπανση στη Λέμεσο, το οποίο ως αποτέλεσμα είχε καταλήξει στο Υφυπουργείο Ναυτιλίας να συστήσει μια ad hoc επιτροπή, η οποία να συντονίζει και να την παρακολούθηση των ρίσκων και των πιθανότητων ρύπανσης για να μπορεί να υπάρχει καλύτερη και πιο... Νομίζω να απτυχθεί σε μια πλατφόρμα για αυτόν τον σκοπό. Σε συνέχεια είχαμε υποβάλει ευρωπαϊκό έργο στο Union Civil Protection Mechanism σε συνεργασία με το Δήμο Λεμεσού αλλά με συντονιστή το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ, στην οποία ετοιμάστηκε και πλατφόρμα η οποία σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Χάιφα και το Πειραιά, την αρχή λιμένο στην Κύπρο και το λιμένα της Ελευσίνας στην Ελλάδα, μια πλατφόρμα γενική η οποία μπορεί να αξιοποιηθεί και θα αξιοποιηθεί όπως προχωρούν τα πράγματα από το Υφυπουργείο Ναυτιλίας για παρακολούθηση, γενικά την παρακολούθηση και πρόβλεψη με κάποιες μεθόδους των ρίσκων ρήβασης στην περιοχή της Λεμεσού, τουλάχιστον σε πρώτη φάση. Μάλιστα υπάρχει ενδιαφέρον εκτός Κύπρου για αξιοποίηση της πλατφόρμας, αλλά θέλουμε να δουλέψει πρώτα στην Κύπρο για να δούμε
Άλλο έργο στο οποίο συμμετείχατε και εσείς είναι το Decarbonlim, στο οποίο σε συνεργασία με την Αρχή Λιμένων, το Δήμο Λεμεσού και τους διαχειριστές του λιμανιού ετοιμάζουμε τις μελέτες ακριβώς για το Cold Iron. Μιλήσαμε για τον Decarbonlim, είχαμε τον Άγγελο εδώ, τον φιλοξενήσαμε. Πάλι στη Λεμεσό να μιλήσω, έτυχε η Λεμεσός να ήταν λίγο πιο ανοιχτή στη συνεργασία μαζί μας. Εντάξει, να πούμε ότι η Λεμεσός είναι και Mission City. Είναι και Mission City και είχαμε πάλι ρόλο η Λεμεσός να πάρει το label του Mission City, γιατί είχαμε αναλάβει τις προτάσεις που είχαν να κάνουν με τη θάλασσα και τον Blue Economy, την παρακτή ανάπτυξη. Αλλά πάλι στη Λεμεσόν, σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Κύπρου τη φορά, έχει αναλυφθεί η ετοιμασία ολιστικής μελέτης και προώθηση συγκεκριμένων λύσεων για αντιμετώπιση του κυκλοφοριακού και τη μελλοντική αειφόρο ανάπτυξη της πόλης. Υπάρχει και στα Σκαριά μια συζήτηση με τη Λευκοσία, αλλά έχουμε ακόμα δρόμο. Παράδειγμα άλλο, πάρα πολλά. Απλά να φέρω έτσι έναν τελικό, γιατί έχω έτσι λίγο μια ευαισθησία με το συγκεκριμένο. Ήταν ένα παλαιότερο έργο το οποίο παρακολουθούσα εγώ από κοντά, ήταν το Life Κέντρος, το οποίο σε συνεργασία με το Τμήμα Δασών πραγματοποιήθηκαν διάφορες δράσεις προστασίας και διατήρησης του κέντρου στο Τρόδος, καθώς και η επέκταση της ζώνης προστασίας, την Natura 2000, σε σχέση με την ανάπτυξη του κέντρου. Το έργο μάλιστα είχε κερδίσει τότε το 2022 το European Life Award στην κατηγορία Nature κατηγορία, ως ένα έργο με εμβληματικό έργο. Και λοιπά. Τα παραδείγματα είναι πάρα πολλά. Νομίζω δώσαμε μια έτσι πολύ σφαιρική εικόνα περιπτώσεων όπου η ακαδημιακή έρευνα κατάληξε στην κοινωνία με απτές λύσεις και με τις εφαρμογές οι οποίες γίνονται αντιληπτές από το ευρύ κοινό. Εντάξει, Αλέξη, να πούμε έτσι ακόμα ένα-δύο πράγματα. Δηλαδή, το ένα θέμα το οποίο θα ήθελα να συζητήσουμε και το οποίο είναι αρκετά σημαντικό αφορά τις ερευνητικές υποδομές. Δηλαδή, μέσα από όλη αυτή τη δραστηριότητα του Πανεπιστημίου μας, τα τελευταία χρόνια αναπτύξαμε κάποιες υποδομές. Σίγουρα δεν είναι εκεί που θα τις θέλαμε και σίγουρα υπάρχει μεγάλο περιθώριο για ανάπτυξη ερευνητικών υποδομών. Από την άλλη όμως, θα έλεγα ότι τώρα που μιλάμε, το Φρέντερικ μπορεί να νιώθει έτσι αρκετά περήφανο για τις διάφορες υποδομές τις οποίες έχει αναπτύξει. Μπορείς έτσι να μας δώσεις κάποια παραδείγματα του τι έχουμε στήσει στα πλαίσια της έρευνας στο Ίδρυμα μας, τι έχουμε, πώς αξιοποιείται από τον επιχειρηματικό κόσμο στην Κύπρο και γενικότερα από μικρομεσαίες επιχειρήσεις? Εντάξει, σε γενικές γραμμές να πούμε, εντάξει, ως ιδιωτικό πανεπιστήμιο καταρχήν, πάλι που δεν στηρίζεται οικονομικά κάπως από το κράτος, κατά κύριο λόγο οι επενδύσεις που γίνονται σε υποδομές αφορούν τις υποδομές, τις εκπαιδευτικές υποδομές και τα αντίστοιχα εργαστήρια. Αρκετά όμως τα συγκεκριμένα εργαστήρια έχουν χρήση και στην έρευνα. Ένα καλό παράδειγμα είναι τα προηγούμενα εργαστήρια που αναπτύχθηκαν για τις ανάγκες της φαρμακευτικής, τα οποία πλέον αξιοποιούνται σε ερευνητικό επίπεδο και σε συνεργασίες με εταιρείες. Πιο εξειδικευμένες ερευνητικές υποδομές κατά κανόνα έχουν αναπτυχθεί από ανταγωνιστικά προγράμματα τα οποία έχουμε κερδίσει. Όπως αναφέρω τα πρόσφατα παραδείγματα, ήταν ο εξοπλισμός για μετεωρολογικά δεδομένα στην τροπόσφαιρα πάνω από την Κύπρο ή το πολύ σημαντικό έργο υποδομής που προσπαθούμε, η αλήθεια, με νύχια και με δόντια να υλοποιήσουμε με την εγκατάσταση μιας μοναδικής μιας κεραίας που θα παρακολουθεί τις διακυμάνσεις στην ιονόσφαιρα πάνω από όλη την Ευρώπη από την Κύπρο. Με πρακτικές εφαρμογές σε υπηρεσίες που επηρεάζονται από το διαστημικό καιρό, GIS κλπ. Και στην παρακολούθηση δορυφόρων χαμηλής τροχιάς ή ακόμα και δυστυχώς των όλων πιο πολύ αυξανόμενων διαστημικών αποβλήτων.
Ανέκαθεν επειδή έκαμε τη συνεργασία με το επιχειρηματικό οικοσύστημα στην Κύπρο λόγω της προϊστορίας που αναφέραμε του Φρέντερικ που είχε ξεκινήσει ως έναν τεχνολογικό ίδρυμα και με μεγάλη σχολή τη σχολή μηχανικής. Δίνουμε ιδιαίτερα έμφαση γενικά στην εφαρμοσμένη έρευνα και στην αντιμετώπιση τεχνολογικών προκλήσεων. Γι' αυτό και οι επιτυχίες μας θα έλεγα σε συνεργατικά προγράμματα με επιχειρήσεις ή και η παροχή συμβουλευτικών υπηρεσιών προς επιχειρήσεις. Αξιοποιώντας τις υποδομές που έχουμε είτε όπως είχα πριν της φαρμακευτικής ή κατά κύριο λόγο της σχολής μηχανικής που έχουμε στα εργαστήρια μας στον Πάτα ή και διάσπαρτες σε διάφορα κτίρια του Πανεπιστημίου. Θα έλεγα ότι επίσης ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό που μας διαφοροποιεί από τα δημοσία πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα είναι η ευελιξία που διαθέτουμε και την οποία εκμεταλλευόμαστε για στήριξη της δημιουργίας spin-offs και startups. Αυτή η στήριξη μπορεί να κυμαίνεται από το να είμαστε ερευνητικός συνεργάτης ή να τους βοηθήσουμε στην ετοιμασία προτάσεων και να συμμετέχουν για προσέλκυση χρηματοδοτήσεων όπως π.χ. από το πρόγραμμα Pre-Seed, Seed κλπ. Όπου μπαίνουμε στα συνεργάτης και με έναν απλό και ξεκάθαρο τρόπο διαχείρισης των δικαιωμάτων, των διανοητικών δικαιωμάτων. Η συνεργασία είναι, ας το πούμε, πιο εύκολη. Μέχρι και τη συμμετοχή μας ως minor equity holder σε συγκεκριμένες spin-offs, οι οποίες συνήθως προκύπτουν από την ακαδημαϊκή μας κοινότητα με κάποιον τρόπο, με παροχή σε αυτές τις υπηρεσίες, όπως έχουμε το παράδειγμα της Eufia η Mamo Check που είχε προκύψει από ερευνητική εργασία ενός μεταπτυχιακού μας φοιτητή. Ωραία. Είμαι σίγουρος ότι αν μπορούσαμε να σκεφτούμε και άλλα παραδείγματα συνεργασιών, αλλά εντάξει, ο χρόνος πιέζει. Δώσαμε έναν πολύ ολοκληρωμένο φάσμα αυτής της πτυχής, δηλαδή των υποδομών τις οποίες έχουμε αναπτύξει, αλλά και τις αλληλεπίδρασεις μας με τον επιχειρηματικό κόσμο στην Κύπρο. Λοιπόν, Αλέξη, ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που αφιέρωσες χρόνο να κάνουμε αυτό το podcast για την έρευνα στο Φρέντερικ. Νομίζω καλύψαμε όλα τα θέματα τα οποία είχαμε πει ότι θα καλύπταμε σε αυτήν τη συζήτηση. Τελειώνοντας, εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω το εξής, είναι κάτι που ρωτώ συνήθως σε αρκετές συζητήσεις που έχουμε εδώ. Αν θα κάναμε αυτό το podcast σε 10 χρόνια, το 2036, θα βρισκόμαστε εδώ να κάτσουμε να μιλήσουμε αν ακόμα είμαστε υγιείς και στο Φρέντερικ και συνεχίζουμε σε αντίστοιχη πορεία. Πού θα ήθελες να έχουμε φτάσει, τι θα ήθελες να συζητούμε, ποιοι θα ήταν οι στόχοι τους οποίους θα ήθελες ως Ίδρυμα να πετύχουμε στο κομμάτι της έρευνας. Και σου υποβάλλω αυτή την ερώτηση ως διευθυντής του Γραφείου Έρευνας και της Υπηρεσίας Έρευνας του Πανεπιστημίου μας. Ποιο είναι το όραμα μας, ας πούμε, πού θέλουμε να φτάσουμε? Πολύ επιγραμματικά, δεν θα μπω σε λεπτομέρειες για το πώς φτάνουμε σε αυτούς τους στόχους, αλλά πολύ επιγραμματικά εγώ θεωρώ ότι θέλω να διατηρήσουμε ή να βελτιώσουμε όπου είναι δυνατόν τον πρωταγωνιστικό ρόλο που έχουμε ως ερευνητικός φορέας στην Κύπρο. Και ακόμα πιο σημαντικό για μένα είναι ο αντίκτυπος της δραστηριότητας τούτης να είναι ξεκάθαρα αισθητός και αναγνωρίσιμος από την κυπριακή κοινωνία και την επιχειρηματική κοινότητα. Ωραία, άρα να εδραιωθεί η ταυτότητα μας, ναι. Ο χαρακτήρας μας, να γίνει κατανοητός και αποδεκτός από όλο μας το οικοσύστημα και να καθιερωθούμε ως ένας αξιόπιστος ερευνητικός συνεργάτης και ένας αξιόπιστος ερευνητικός παίχτης, θα έλεγα. Είμαστε, απλά ναι. Χρειάζεται ακόμα δουλειά στην αναγνώριση. Θα το πω. Δυστυχώς υπάρχει η ευρεία αντίληψη σε κάποια στρώματα της κοινωνίας μας ότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι τα πανεπιστήμια που πουλούν πτυχία, που πάνε οι αδύνατοι φοιτητές, που πειράζει κλπ. Νομίζω αυτό έχει αλλάξει εδώ και αρκετά χρόνια για πάρα πολλούς λόγους. Και
αντιλαμβάνομαι αυτό το οποίο λες. Δηλαδή αυτό να γίνει αντιληπτό, κατανοητό, να καθιερωθεί και όλοι να το πιστέψουν και να το υιοθετήσουν. Λοιπόν, άλλον έναν όμορφο απόγευμα στην Παγιά Λευκωσία με τον φίλο τον Σοφοκλή. Σοφοκλή, μου σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την οργάνωση αυτής της συζήτησης και αυτού του podcast. Σήμερα είχαμε μαζί μας τον Αλέξη Νονουφρίου, το Διευθυντή Έρευνας του Πανεπιστημίου μας. Νομίζω είπαμε έτσι κάποια αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα, τα οποία αφορούσαν ειδικότερα το Πανεπιστήμιο μας, αλλά και γενικότερα την ακαδημαϊκή έρευνα, τον τρόπο δηλαδή που διεξάγεται η έρευνα στα ακαδημαϊκά ιδρύματα, τις ανησυχίες τις οποίες έχουν οι άνθρωποι και τους προβληματισμούς της έρευνας στον ακαδημαϊκό τομέα, αλλά και τους στόχους που θέτουν, τους δείχτες που παρακολουθούν και γενικότερα το πλαίσιο στο οποίο κινούνται. Στην επόμενη μας συνάντηση θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα το οποίο αφορά τους ερευνητές και αυτό είναι οι δεξαμενές σκέψεις. Πώς οι δεξαμενές σκέψεις εντάσσουν την ακαδημαϊκή έρευνα στην ευρύτερη μας κοινωνία και τον ρόλο των δεξαμενών σκέψης αλλά και των ακαδημαϊκών στη διαμόρφωση στόχων, οράματος και πολιτικής για την κοινωνία μας. Εύχομαι να βρήκατε ενδιαφέρουσα τη σημερινή μας συζήτηση και σας περιμένουμε για τα επόμενα μας επεισόδια. Ευχαριστώ πάρα πολύ Πάρη για την πρόσκληση. Ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Και όντας ως πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο, τουλάχιστον μαζί μου, το χάρηκα. Ωραία. Ευχαριστούμε Αλέξη.